Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας παρουσίαση για τη μέθοδο Time Travel από τον Σύλλογο Μεσαιωνικό Ρόδο. Να σας πω πριν ξεκινήσουμε να χαμηλώσουμε τα κινητά μας και να καλωσορίσω την κυρία Άννα Αχιολά, την πρόεδρο του Μεσαιωνικού Ρόδου, την κυρία Ελευθερία Μπινίκου, μέλος του Μεσαιωνικού Ρόδου, και την κυρία Παναγιώτα Πελεκάνου, μέλος και είναι και εκπαιδευτικός. Οι τρεις κυρίες έχουν εκπαιδευτεί στη μέθοδο Time Travel, την εφάρμοσαν πέρσι για πρώτη φορά στη Ρόδο, θα μας την παρουσιάσουν σήμερα. Το Time Travel πρόκειται για μια εκπαιδευτική μέθοδο που χρησιμοποιεί την τοπική πολιτιστική κληρονομιά στο πλαίσιο της μαθησιακής διαδικασίας, με σκοπό να δημιουργήσει προβληματισμό σε σύγχρονα ζητήματα. Και η μέθοδος αυτή παρέχει εργαλεία για την οικοδόμηση σχέσεων κοινότητας. Κυρίες μου, καλησπέρα. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Το Σύλλογο Αρχιτεκτονικής και Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Να ρωτήσω κάτι, θα κλείσουμε τα φωτά. Ναι, βέβαια, βέβαια. Θα τα κλείσω. Ωραία. Θα πούμε δύο λόγια στην αρχή για το σύλλογό μας στο Μεσαιωνικό Ρόδο και τη δραστηριότητά του πάρα πολύ σύντομα, για όσους δεν γνωρίζουν, ώστε να κατανοήσουν και για ποιο λόγο τελικά μπήκαμε στη διαδικασία να γνωρίσουμε τη μέθοδο Time Travel. Ο Σύλλογος Μεσαιωνικό Ρόδο είναι ένας μη κερδοσκοπικός πολιτιστικός σύλλογος που ιδρύθηκε το 2005 με σκοπό την οργάνωση του Μεσαιωνικού Φεστιβάλ. Τι είναι το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ? Είναι μια διοργάνωση ιστορικής αναβίωσης. Αποτελεί δράση εκπαιδεύσιο-ψυχαγωγίας, entertainment, όπως λέμε στα ελληνικά, με καλλιτεχνικές εκδηλώσεις και ιστορικές αναπαραστάσεις βασισμένες σε ιστορικά γεγονότα, μύθους και θρύλους του Μεσαίωνα. Είναι εν ολίγης ένα εργαλείο βιωματικής μάθησης και γνωριμίας με την ιστορία για την πολιτιστική μας κληρονομιά, αλλά και κίνητρο πολιτιστικής προαγωγής, διαπολιτισμικού διαλόγου και διερεύνησης του ιστορικού μας παρελθόντος. Περνάμε δηλαδή καλά, και η ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς της Ρόδου και δι' της μεσαιωνικής περίοδου, καθώς δεν τη διδασκόμαστε στα σχολεία. Και του τερπνών μετά το ωφέλιμο, όλο αυτό μπορεί να λειτουργήσει και ως ένας πόλος έλξης πολιτιστικού τουρισμού για το νησί της Ρόδου. Η ιστορική περίοδος αναφοράς μας είναι η περίοδος στην οποία το τάγμα των νηποτών του Αγίου Ιωάννη διοικούσε το νησί της Ρόδου για 213 χρόνια, δηλαδή από το 1309 μέχρι το 1522. Το τάγμα ήταν παρόν επίσης σε άλλα 8 νησιά των νότιων Σποράδων, όπως λέγονταν τότε τα Δωδεκάνησα. Ο λόγος που επιλέξαμε αυτή την ιστορική περίοδο ήταν καταρχήν γιατί υπάρχει το κατάλληλο αρχιτεκτονικό σκηνικό. Η Μεσαιωνική πόλη είναι ένα φυσικό σκηνικό για το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ και μπορεί να αναδειχθεί ιδανικά μέσα από τις εκδηλώσεις μας, αλλά και οι εκδηλώσεις μας αναδεικνύονται από το αρχιτεκτονικό σκηνικό. Έτσι, το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ Ρόδο αφηγείται την τοπική ιστορία, τους μύθους, τους θρύλους, μέσα από δρόμενα, τα οποία λέγονται reenactments, δηλαδή αναπαραστάσεις, αλλά και καλλιτεχνικά δρόμενα, θέατρο, χορό, κουκλοθέατρο, παιχνίδια, εργαστήρια και εκθέσεις τέχνης, μεταδίδοντας έτσι τη γνώση αβίαστα και με δημιουργικό τρόπο στο κοινό, που είναι το που θέλαμε να αναδείξουμε, καθώς διαπιστώσαμε, όταν είχαμε ξεκινήσει το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ το 2006, ότι ελάχιστα γνώριζε η τοπική κοινωνία για την ιστορία αυτού του μνημείου και γενικά της ιστορικής περίοδου και τον πολιτισμό της. Υπήρχε ένα γνωστικό κενό, το οποίο ήρθε να καλύψει ουσιαστικά με τον τρόπο του το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ και να κινητοποιήσει το ενδιαφέρον της τοπικής κοινωνίας να γνωρίσει αυτή την ιστορική περίοδο. Για το σκοπό αυτό οργανώσαμε διάφορες δραστηριότητες, τόσο και για την εκπαίδευση των ομάδων που συμμετέχουν στο Μεσαιωνικό Φεστιβάλ, αλλά και ανοιχτά για τον κόσμο της Ρόδου,
ώστε και μέσα από άλλο πλαίσιο να γνωρίσουν καλύτερα την ιστορική περίοδο του Μεσαίωνα, μέσα από τις διαφορετικές της εκφάνσεις. Έτσι, οργανώσαμε επιμορφωτικά προγράμματα για τα σχολεία με τη συνεργασία της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, συμπόσια, δηλαδή μικρά συνέδρια με Έλληνες και διεθνείς ομιλητές, ακαδημαϊκούς, ερευνητές και άλλους για δασκάλους. Εργαστήρια τέχνης και χειροτεχνίας, ειδικά ασχοληθήκαμε με τέχνες που χάνονται στον χρόνο. Ψυχαγωγικές εκδηλώσεις καλλιτεχνικές, όπως θέατρο, κουπλό θέατρο, αφηγήσεις ιστοριών, θέατρο δρόμου, μουσική, χορό, θεάματα και αναπαραστάσεις. Εκδηλώσεις αθλητισμού, όπως τοξοβολία, υπασία και παιχνίδια, τα οποία μπορεί να ήταν είτε επιτραπέζια παλιά, όπως είναι το σκάκι, ακόμα και το τάβλι, υπαίθρια παιχνίδια, τα οποία ανάγονται τουλάχιστον στην περίοδο του Βυζαντίου ή και παλιότερα, και φυσικά το ομαδικό παιχνίδι της αναζήτησης του δράκου, που οι τέχνες, η γαστρονομία, τα βότανα, η ενδυμασία και άλλα πολλά. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τι είναι το Μεσαιωνικό Φεστιβάλ, για όσους πιθανόν να μην το έχουν δει, θα σας δείξω και ένα πολύ σύντομο βίντεο. Να βγάλεις το PowerPoint, ναι, να παίξεις. Πρέπει να σβήσουμε το PowerPoint. Εντάξει. Είναι. Μπορείς να βγάλεις στο play. Ένα λεπτάκι, γιατί χάθηκε το μισό. Εντάξει, τώρα από την αρχή. Πολύ γρήγορη παρουσίαση του Μεσαιωνικού Φεστιβάλ. Ένα λεπτάκι. Βέβαια, αυτό που ήθελα να συμπληρώσω πριν δώσω το λόγο στην Γιόλα είναι ότι αυτό που μας έλειπε κατά κάποιο τρόπο στο Μεσαιωνικό Φεστιβάλ ήταν πώς θα μπορούσαμε να συνδέσουμε, να αξιοποιήσουμε την ιστορία για να κατανοήσουμε καλύτερα το παρόν και να διαμορφώσουμε το μέλλον. Αυτή τη λύση μας την έδινε η μέθοδος Time Travel, για την οποία θα σας πει περισσότερα η Γιόλα. Αυτό δεν το κλείνεις. Δεν μπορώ να κλείσω. Μην το κλείσεις. Κατέβασα το φεστιβάλ, θα το ξανανοίξω. Κάτσε. Έχει πάει το κουμπί εδώ.
Λοιπόν, με πρωτοβουλία της Άννας Σαχιολά, συμμετείχαμε μέσω Εράσμου στο πρόγραμμα Virgin Ages για το Time Travel στην Κερασούντα της Τουρκίας, όπου συναντήσαμε το τοπίο και τον τόπο τον ιστορικό και οδηγεί στην κατανόηση της κοινωνίας σήμερα, εμπλέκοντας το παρελθόν με το παρόν. Αυτό ξεκίνησε από το Μουσείο Κάλμαρ στην περιοχή Κάλμαρ Κάουντι στη Σουηδία το 1980. Η αλλαγή αυτή έγινε παράλληλα με τα νέα προγράμματα σπουδών του 1980. Τα νέα προγράμματα σπουδών δίναν έμφαση στη βιωματική εκπαίδευση των μαθητών και των μαθητριών, στην έρευνα, στην τοπική ιστορία και στην εμπειρία των μαθητών μαθητριών, πράγματα για τα οποία συζητάμε και εμείς τα τελευταία χρόνια στην εκπαίδευση. Το Μουσείο Κάλμαρ αρχικά συνεργάστηκε με την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης και 3 σχολεία. Σιγά σιγά επεκτάθηκα μέχρι και σήμερα. Είναι και από την Ευρώπη, από την Αφρική, από την Αμερική, Βόρεια και Νότια Αμερική. Και έχουν γίνει, όπως βλέπετε, στη Βόρεια Ευρώπη υπάρχουν πάρα πολλές συμμετοχές, αλλά και στην Τουρκία. Η Ελλάδα μπήκε πρώτη φορά στο πρόγραμμα αυτό μέσω του προγράμματος Εράσμους με το Μεσαιωνικό Ρόδο και κάναμε ένα time travel στον Κυρισό στην Κερασούντα, στην Τουρκία, τον Ιούνιο-Ιούλιο του 2022. Εδώ είναι από την έναρξη του προγράμματος. Εδώ βλέπουμε την Άννα Σαχιολά, ήταν η πρώτη ελληνική συμμετοχή στο Virgin Ages, όπως είπαμε, μέσω του προγράμματος Εράσμους. Εδώ είναι η παρουσίαση του Μεσαιωνικού από το Κάλμαρ Κάουντι, το Μουσείο Κάλμαρ, ενώ η Γκουλσέρα Καν από την Νότια Αφρική είναι η πρόεδρος. Στην Τουρκία τώρα είχαμε συμμετοχές από την Κερασούντα φυσικά, από τη Σμύρνη, από την Νότια Αφρική και την Κένια και από την Ελλάδα. Ήταν οι ομιλητές όπως βλέπουμε. Το θέμα τώρα της δράσης ποιο ήταν? Τότε ξεκινάμε με ένα θέμα, με μια εποχή, με ένα γεγονός, έναν τόπο, ένα μνημείο. Μπορείς να αφορμηθείς από όλα αυτά. Σούντα σχετικά με την κουλτούρα της καλλιέργειας αλλά και την επίδραση της κλιματικής αλλαγής ήταν ένα ιδιαίτερα σημαντικό ζήτημα το έτος 1938, πόσο μάλλον στη σημερινή εποχή. Στο ξεκίνημα της δράσης έχουμε ένα φυλάδιο που περιγράφεται ακριβώς η εποχή στην οποία θα ζήσουμε βιωματικά και τι δράσεις θα κάνουμε μέσα από αυτό, καθώς και οι στόχοι που θα δούμε στη συνέχεια. Το 1938, λοιπόν, η Τουρκία είναι η μεγαλύτερη παραγωγός φουντουκιών, που αντιστοιχεί στο 75% της παγκόσμιας παραγωγής. Παραγωγή από την Κερασούντα προσκαλούνται σε μια συνάντηση, παρουσία και άλλων καλεσμένων, με στόχο να συζητήσουν και να πιστούν για την ανάγκη να συνεργαστούν, δημιουργώντας ένα συνεταιρισμό. Αυτή είναι η βασική ιδέα της δράσης Time Travel. Όλοι λοιπόν είχαμε ντυθεί, εμείς είμαστε συγκεκριμένα εμπόρες από τη Ρόδο, που θέλαμε να επικοινωνήσουμε με τους παραγωγούς, τους φουντουκοπαραγωγούς, προσκαλώντας να κάνουμε κάποιες συνεργασίες. Οπότε υπήρχε από τη μία η πρόταση δική μας να κάνουμε συνεργασίες αυτόνομες, από την άλλη ήταν η πρόταση το να γίνει ένας σύλλογος των φουντουκοπαραγωγών, να λαμβάνουν κοινές αποφάσεις, ένας συνεταιρισμός. Η συζήτηση λοιπόν ήταν ανάμεσα στις δύο αυτές αντιθετικές τάσεις, αλλά όχι μόνο γι' αυτό. Είχαμε το θέμα των φυτοφαρμάκων. Πρέπει να χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα, ναι ή όχι και γιατί. Βοηθάει τους παραγωγούς, είναι ενάντια στο περιβάλλον. Οπότε η συζήτηση έγινε κυρίως γύρω από αυτές τις συνιστώσεις. Μέσα σε μια δράση time travel υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες. Εδώ είχαν ετοιμάσει οι υπεύθυνοι τις εξής δραστηριότητες. Είχαμε τα υφαντά, όπου οι ομάδες γενικά περιφέρονταν με περισσότερη ελευθερία μετά. Υπήρχε η προετοιμασία φαγητού από την τοπική κουζίνα. Όλα αυτά γίνανε στον εξωτερικό χώρο του ξενοδοχείου που φιλοξενούνταν η δράση αυτή. Εδώ φτιάχνουν βούτυρο από φουντούκι. Το εμπόριο σπόρων. Παραγωγή αλευρίου από κέλη του σπιτιού. Εδώ είμαστε μια ομάδα κατά τα
προηγούμενο βράδυ, κατά την προετοιμασία, την ετοιμασία. Μπορώ να πω ότι ήταν απίστευτη φιλοξενία των ανθρώπων εκεί στην Κερασούντα. Πέρα από τους διοργανωτές, υπήρχαν πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί από τα σχολεία της Κερασούντας και του Όρουντου που ήταν κοντά. Ήταν έτσι πάρα πολύ επικοινωνιακή αυτή η σχέση. Μετά στη δίκτυα δράση ακολούθησαν τοπικοί χώροι. Στον ίδιο χώρο που γινόταν εκεί η δράση, στον εσωτερικό και εξωτερικό χώρο του ξενοδοχείου. Ο στόχος τώρα της δράσης ήταν η γνώση της καλλιεργητικής δραστηριότητας και παραγωγής, η επίδραση στο περιβάλλον και η χρήση των φυτοφαρμάκων, η θεμελίωση και ανάπτυξη της δημοκρατίας. Είναι μια εποχή που είμαστε τον πόλεμο, την ηλικία μετά τον Κεμάλ. Και το άλλο θέμα ήταν να ερευνηθεί η σπουδαιότητα της αγροτικής παραγωγής στα χρόνια του πολέμου. Το key questions που είναι τα ερωτήματα της κάθε δράσης, δηλαδή μετά το πλαίσιο το ιστορικό, οι δράσεις και τα βασικά ερωτήματα στα οποία πρέπει να απαντηθούν από τους συμμετέχοντες, τους συμμετέχουσες μέσα στη δράση, που μπορεί να είναι 2, 3, 4, τα συγκεκριμένα εδώ, είναι πώς μπορούμε να οργανώσουμε ένα δημοκρατικό και ανθεκτικό οργανισμό των φυτοπαραγωγών, ώστε όλοι οι παραγωγοί να συμμετέχουν στη διαδικασία και να ωφεληθούν. Πώς μπορούμε να επιτύχουμε ποιοτική αγροτική παραγωγή χωρίς να επιβαρύνουμε το περιβάλλον, πώς να διατηρήσουμε και να αναπτύξουμε τη δημοκρατία μετά το θάνατο του Κεμάλ και πώς να προάγουμε. Αναφέραμε τα συμπεράσματα κάθε ομάδας. Έγινε μια συζήτηση με τους υπεύθυνους, τους διοργανωτές. Όλα αυτά έγιναν την ίδια μέρα βέβαια. Είπαμε ότι χρειάζεται πολύς χρόνος για όλα αυτά τα θέματα και τα ερωτήματα και τη συζήτηση. Και καταλήξαμε σε κάποια συμπεράσματα. Το time travel τώρα, λόγω της ιδιότητάς μας του εκπαιδευτικού, πώς σκέφτομαι ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Γιατί αυτό που κάνουμε στο σχολείο σήμερα, με κάποιο τρόπο εντασσόμαστε σε αυτό. Επισκεφτόμαστε χώρους ενδιαφέροντος του ιστορικού κλπ. Κάνουμε προγράμματα με θέμα την ιστορία, τον πόλεμο, τη μετανάστευση, τη δημοκρατία, το περιβάλλον, την παράδοση. Κάνουμε αναπαραστάσεις, θεατρικά δρόμενα, δημιουργούμε ταινίες και στόχος όλων αυτών είναι η ιστορική γνώση και συνείδηση των κοινωνικών προβλημάτων. Οπότε, τώρα παρακολουθώντας και παρόντος μέσα από αυτή τη δράση, θέτει ερωτήματα διαφορετικά, προσφέρει βιωματική γνώση τη εποχή στην οποία αναφέρεται, που ζει στα γεγονότα, ενθαρρύνει τη συλλογικότητα, τη συμμετοχή, τη συζήτηση, την ενδυνάμωση του ατόμου και τη ομάδα, αναδεικνύει του όρους τη μνήμη και τα ανακλά το παρελθόν στο σήμερα. Αξιοποιεί την ιστορία επίση από τα κάτω, σύμφωνα με τι νέε προσεγγίσει του ιστορικού γεγονότο και τη ιστορική μνήμη. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Θα συνεχίσουμε τώρα με την παρουσίαση της δομής της μεθόδου Time Travel. Θα μας πει η Ελευθερία Ιππινίκου. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σύλλογο. Θέλω και εγώ να τον ευχαριστήσω που μας δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσουμε τη μέθοδο στην οποία εκπαιδευτήκαμε. Χάρη και στην άοκνη προσπάθεια εδώ της Άννας της Αγγελά, που προσπαθεί να κάνει το μεσαιωνικό Ρόδο να είναι ενεργό τόσο εδώ στη Ρόδο, αλλά και γενικότερα να αναπτύσσει δράσεις και στο εξωτερικό. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω λίγο για τη μέθοδο αυτή καθ' αυτή, προκειμένου να σας παρουσιάσει και εκείνη μετά την υλοποίηση. Η Άννα την υλοποίηση, γιατί και εμείς εκεί εκπαιδευτήκαμε και μετά ήρθαμε και υλοποιήσαμε ένα σενάριο εδώ. Λοιπόν, καταρχάς, σε ποιους απευθύνεται η μέθοδος? Απευθύνεται σε εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων της εκπαιδευτικής οργανώσεις, γενικώς ομάδες δηλαδή, ή επίσης και της εργασίας τους, έτσι, επιμορφωτικά ιδρύματα, ιδιωτικές σχολές κτλ.
Ακόμα όμως και ομάδες ανθρώπων που μπορεί να τους ενώνει η γειτονιά τους, το πολιτιστικό κέντρο στο οποίο συχνάζουν, έτσι, το χωριό τους. Όχι, εδώ στην επόμενη σελίδα θέλω να... Εδώ λοιπόν, εδώ η τρίτη, μπράβο. Η τρίτη. Τι είναι τώρα η μέθοδος time travel? Ας δώσουμε λίγο τον ορισμό και θα τα αναλύσουμε στη συνέχεια. Η μέθοδος time travel αποτελεί μια εκπαιδευτική και παιδευτική, έτσι, γιατί απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, μέθοδο που χρησιμοποιεί την τοπική κληρονομιά στο πλαίσιο της μαθησιακής διαδικασίας, με σκοπό να δημιουργήσει προβληματισμό για σύγχρονα ζητήματα, περιβάλλον, δημοκρατία, φύλο, βία, μετανάστευση κτλ. Και παρέχει εργαλεία για την οικοδόμηση σχέσεων κοινότητας. Στο μότο δηλαδή είναι χρησιμοποιούμε το παρελθόν για να δημιουργήσουμε το μέλλον. Οι 5 αρχές της μεθόδου είναι χρήση τοπόσιμων και τοπικών ιστοριών. Όλα τα τοπόσιμα έχουν κάποια ιστορία φέρουν απάνω τους, όπως εδώ η Μεσαιωνική πόλη. Καλλιέργεια πνεύματος συνεργασίας με τη συμμετοχή διαφόρων ατόμων ή ομάδων. Οι ερωτήσεις κλειδιά, που ίσως είναι το σημαντικότερο σημείο της μεθόδου, θα το αναλύσουμε παρακάτω, διότι με αυτές θα συνδέσουμε τα σύγχρονα θέματα με το παρελθόν. Οι διαφορετικές προοπτικές του σήμερα και του χθες, κυρίως με προσέγγιση από κάτω προς τα πάνω. Και στο τέλος έχουμε συζήτηση προβληματισμού και στοχασμού κατά τη διαδικασία και στη δράση. Αυτό είναι ένα έτσι γραφηματάκι, θα το αναλύσουμε όμως παρακάτω. Λοιπόν, η δράση. Η δράση time travel αποτελεί ένα παιχνίδι στην κοινότητα. Οι συμμετέχοντες και οι συμμετέχουσες κάνουν έρευνα, μελετούν, παίρνουν συνεντεύξεις, προετοιμάζουν τη δράση time travel, συνδέοντας την τοπική, εθνική και παγκόσμια ιστορία. Καταρχάς, πρέπει να γράψουμε ένα σενάριο. Ορίζεται μια οργανωτική ομάδα, η οποία γράφει το σενάριο πριν από τη δράση. Μια φανταστική ιστορία, ό,τι θέλουμε, σε κάποια χρονική στιγμή που θα επιλέξουμε εμείς, σε ένα συγκεκριμένο γεγονός, σε κάποια τοποθεσία. Βασίζεται σε γεγονότα και περιέχει θέμα, ρόλους, αφού είπαμε ότι είναι μια δραματοποιημένη δράση, ιστορία, στόχους, ερωτήσεις κλειδιά, δραστηριότητες και κάποιο χρονοδιάγραμμα. Βλέπετε, λέμε σενάριο και φανταστική ιστορία, ενώ μιλάμε και για γεγονότα. Διαλέγουμε συνήθως ένα ιστορικό γεγονός, το οποίο συνδέουμε με το τοπόσιμο. Παραδείγματος χάρη την ενσωμάτωση των δωδεκανήσων που έκαναν οι άνθρωποι εκείνη την εποχή. Μπαίνουμε δηλαδή μέσα στη χρονομηχανή, την εποχή που έχουμε διαλέξει, έτσι, και παίζουμε τον ρόλο μας. Το σενάριο επίσης είναι ανοιχτό σε διάφορες απόψεις, σε κάποιο πρόβλημα προς επίλυση, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, να συζητήσουμε κάποιο θέμα, το οποίο συνδέεται με το παρελθόν, με την εποχή που έχουμε διαλέξει, κατά προτίμηση με εναλλακτικές λύσεις για να μπορέσουμε να έχουμε και πολλές απόψεις. Η οργανωτική ομάδα μοιράζει τις αρμοδιότητες για τη δράση time travel, αποφασίζει τις δραστηριότητες, ποιοι θα είναι οι επικεφαλείς, ποιοι θα συμμετάσχουν κτλ. Καταγράφει τις ανάγκες για τη δράση, τα ρούχα της εποχής. Εδώ η Άννα έχει μεσαιωνικά ρούχα, μας έπεισε, θα δείτε και φωτογραφίες παρακάτω. Τα αντικείμενα που χρησιμοποιούσαν οι άνθρωποι, μουσικά όργανα κλπ. Και επίσης όσοι συμμετέχουν διατηρούν την ηλικία και το φύλο τους. Οι ερωτήσεις κλειδιά. Κάθε δράση time travel επικεντρώνεται γύρω από τις ερωτήσεις κλειδιά. Αυτές, όπως είπαμε, είναι αυτές που θα συνδέσουν το χθες με το σήμερα. Συζητάμε ένα σημαντικό πρόβλημα του σήμερα με ένα αντίστοιχο του παρελθόντος. Για παράδειγμα, στο θέμα που μας απασχόλησε εμάς ήταν το θέμα που αφορούσε τη δημόσια υγεία. Συνδέσαμε τη μάστιγα του Μεσαίωνα που αφορούσε την Πανόλη
Η δράση Time Travel προσφέρει έναν ασφαλή χώρο επίσης και για θέματα που θεωρούνται ευαίσθητα και δεν συζητιούνται εύκολα, όπως είναι η ενδοοικογενειακή βία, ο σχολικός εκφοβισμός κτλ. Με τις ερωτήσεις κλειδιά διατυπώνονται θέματα, ζητήματα που θα συζητηθούν και θα αναλυθούν κατά τη διάρκεια της δράσης, από διαφορετικές οπτικές, με στόχο να καταλήξουμε σε κοινές λύσεις. Όπως είπαμε, το σενάριο αφήνει αρκετούς εναλλακτικούς δρόμους, προκειμένου όσοι συμμετέχουν να διατυπώσουν διαφορετικές απόψεις. Ο επικεφαλής τώρα της κάθε ομάδας θέτει τις ερωτήσεις κλειδιά, το πρόβλημα προς επίλυση, αυτό που απασχολεί την ομάδα, και ακολουθεί συζήτηση. Αυτό επίσης που ενδιαφέρει τη μέθοδο δεν είναι μόνο να συζητήσουμε τα θέματα. Επειδή, όπως είπαμε, μπαίνουμε στη χρονομηχανή, δραστηριοποιούμαστε, γινόμαστε ήρωες της εποχής που έχουμε επιλέξει, συγχρόνως κάνουμε πράγματα με τα χέρια μας. Ενδιαφέρει η μέθοδος να μην σκεφτόμαστε μόνο, αλλά να χρησιμοποιούμε και τα χέρια μας. Να έχει και απτικό κομμάτι, χειρονακτικό. Για παράδειγμα, εμείς στη δικιά μας δράση μάθαμε να φτιάχνουμε σκηνή, όπως το έφτιαχναν οι άνθρωποι στο Μεσαίωνα. Στην Κομπούτηρου συζητάμε και το θέμα που μας απασχολεί και τοποθετούμαστε με τις δικές μας απόψεις επάνω σε αυτό. Ο μέσος χρόνος της δράσης αυτής καθ' αυτής είναι γύρω στις 4 ώρες. Εννοείται όμως, όπως είπαμε, η οργανωτική ομάδα έχει δουλέψει αρκετό χρόνο πριν, εβδομάδες ή και μήνες, προκειμένου να βρει όλο το υλικό και να οργανώσει το σενάριο. Όταν ολοκληρωθεί η δράση, αμέσως βγάζουμε τα ρούχα μας, απεκδιόμαστε τελείως, ερχόμαστε πάλι στο σήμερα και μαζευόμαστε αμέσως μετά τη δράση, έχοντας έντονο ακόμα το βίωμα αυτής, να κάνουμε την αξιολόγηση. Εκφράζουμε λοιπόν λίγες σκέψεις για τη δράση Time Travel, τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε, τι μας εντυπωσίασε, τι μάθαμε, αν κατορθώσαμε να επιτύχουμε τους στόχους μας και συγκρίνουμε τις ερωτήσεις κλειδιά, όλες οι ομάδες που συμμετείχαμε, το θέμα δηλαδή το οποίο συζητήσαμε, διαβουλευτήκαμε με το σήμερα. Η παιδαγωγική τώρα προσέγγιση της μεθόδου βασίζεται στη συνεργατική, στη σχεσιακή σχέση και την εμπειρική διαδικασία εκμάθησης, στο διάλογο και στην αξιοποίηση όλων των δεξιοτήτων, όπως είπαμε, πνευματικών και πρακτικών, γιατί κάνουμε και πράγματα με τα χέρια μας. Η εμπειρική μάθηση, όπως ξέρουμε, είναι μέθοδος εκπαίδευσης με άμεση εμπειρία. Οι δεξιότητες, οι γνώσεις και η εμπειρία αποκτώνται όχι μόνο στο σχολείο, στο διάβασμα, στο πανεπιστήμιο, αλλά και με πρακτική άσκηση, εκπαιδευτικές δραστηριότητες, εκδρομές, προγράμματα εκμάθησης διαφόρων υπηρεσιών κτλ. Η σχεσιακή μάθηση, διότι όλα γίνονται σε ομάδα, όλοι συμμετέχουμε στην ομάδα και μάλιστα ο τρόπος εκπαιδευτικούς, ομιλητές με διαφορετικό υπόβαθρο, οι οποίοι μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον μέσω της ανταλλαγής ιδεών και της μάθησης από κοινού. Η σχεσιακή διαδικασία μάθησης στηρίζεται στην ενεργή διαδικασία της δημιουργίας γνώσης από κοινού. Στόχοι της μεθόδου, οι συμμετέχοντες και οι συμμετέχουσες εκπαιδεύονται και μαθαίνουν για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Έτσι προωθούνται αξίες, πεποιθήσεις και νοοτροπίες που ενθαρρύνουν τα άτομα να στηρίζουν τα δικά τους δικαιώματα και τα δικαιώματα των άλλων. Αναπτύσσεται η δυνατότητα να κατανοούν όλη την κοινή τους ευθύνη, να κάνουν τα ανθρώπινα δικαιώματα πραγματικότητα σε κάθε κοινωνία. Χρησιμοποιώντας την τοπική πολιτιστική κληρονομιά, δίνεται η δυνατότητα να τεθούν προς συζήτηση σημαντικά θέματα και μαθαίνει ο καθένας να έχει τη δική του φωνή στην κοινωνία. Παιδιά, γυναίκες, άντρες, ηλικιωμένοι, ευάλωτες ομάδες κλπ. Αυτό αποτελεί σημαντική επένδυση στην προσπάθεια να επιτύχουμε μια δίκαιη κοινωνία, στην οποία χαίρουν εκτίμησης και γίνονται σεβαστά όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των ανθρώπων. Ευχαριστούμε πολύ.
πράγματα. Το θανατικό της Ρόδου, το ποίημα αυτό το μεσαιωνικό, του Μανώλη Γεωργιλά, το οποίο Λοιπόν, αυτό το βιβλίο, αυτό το θέμα, επέλεξε η Άννα Χιολά και αυτό πρότεινε στην Κερασούντα τους οργανωτές του σεμιναρίου. Το βιβλίο του Μανώλη Λιμενίτη, το θανατικό της Ρόδου, το οποίο αποτελεί μια αφήγηση για την Πανόλη που συνέβη στη Ρόδο το 1498. Περιγράφει λοιπόν την επιδημία που ξέσπασε το 1492, ήταν τότε στη Ρόδο, τότε που ήταν μέγας μάγιστος ευχές Μπουσών. Το ποίημα είναι γραμμένο στα ελληνικά, έχει 644 στίχους που εξιστορούν τα γεγονότα που συνέβησαν κατά τη διάρκεια της επιδημίας. Το δομή του ποίηματος, πέρα από τον πρόλογο, αναφέρει ένα ιστορικό της Πανούκλας και του Θρήνο, το μυρολόι για τα γεγονότα, επικαλείται το Θεό, παρακαλεί τη φύση να συμμετέχει σε όλο αυτό το χαμό, περιγράφει τις ωραίες ροδίτισσες, γενικά αφιερώνει πάρα πολλούς τύπους να περιγράψει πώς ήταν η ζωή πριν και εμένει στην παρουσία των ωραίων γυναικών με τα πλούσια φορέματα, την ωραία κόμη, τα πολλά στολίδια κλπ. Για να περάσει στην αντίθεση του μετά, που όλοι οι όμορφοι, άσχημοι νέοι γέροι πέθαναν από την Πανόλη, το θανατικό. Ο ίδιος ο ποιητής στερήθηκε δικούς του ανθρώπους και τα αδέλφια, τη γυναίκα και τα μέτρα που πήραν οι Ιωαννίτες. Συγκρίνει αυτή την Πανούκλα με την αντίστοιχη την εποχή του Δαβίδ, των Εβραίων, και αναφέρεται στο τέλος της Πανούκλας στη Ρόδο. Στο δεύτερο μέρος του, η ηθικοδιδακτική και παρενετική λόγια έχουν θέση. Ο ποιητής συνδιαλέγεται, σκέφτεται, αναφέρει ότι οι χριστιανοί δεν θα έπρεπε να έχουν διαμάχες μεταξύ τους και επικρίνει τα αμαρτήματα της εποχής που ήταν η λαιμαργία, η μετοδοξία, η σωτία. Η Χήρη αναφέρει ότι πρέπει να είναι κρατής, να μην κάνουν δεύτερους γάμους, οι Ροδίτες να αγαπήσουν τις πολεμικές τέχνες και όχι την ζωή με τον πλούτο κλπ. Κάνει κριτική στη σύγχρονη του εποχή, ότι δεν υπάρχει σχέση μεταξύ των ανθρώπων και των χριστιανών και οι αντιλήψεις ηθικές ουσιαστικά. Και αναφέρει ότι κατά τη Δευτέρα Παρουσία οι καλοί θα δομηθούν και οι κακοί θα τιμωρηθούν. Στον επίλογο κάνει μια παράκληση στην Αγία Τριάδα τη συγχώρεση των αμαρτιών του ποιητή. Οπότε οι γυναίκες, η ομορφιά, η πολυτέλεια των ροδορούχων μας δίνουν πολλά λογογραφικά στοιχεία. Θεωρείται ότι το ποίημα δεν έχει ιδιαίτερη λογοτεχνική αξία, αλλά μας είναι μια πάρα πολύ καλή πηγή για την εποχή της Πανόλης. Και αναφέρει πολλές πληροφορίες για τα ήθη και τα έθιμα της εποχής. Η Πανόλη ξεκίνησε από έναν ασθενή, από έναν παπά που πήρε κάποια αυγά από ένα πλοίο και ήταν ο πρώτος να χτιστούν με πέτρες η γειτονιά εκείνη συγκεκριμένη, να μην υπάρχει επαφή με υγιείς. Δίνανε κάποια φάρμακα τα οποία δεν λειτουργούσαν, εξαφανίστηκαν ολόκληρες οικογένειες, ξεκινήσαν να κάνουν λιτανίες και προσευχές. Ο ποιητής πιστεύει ότι για όλα έφταιγαν λοιπόν οι αμαρτίες, σταματάνε απογορεύονται τα μνημόσια και τα παίγνια, αυτά είναι τα μέτρα που πήραν οι Ιωαννίτες στην εποχή. Θεωρεί λοιπόν ότι κυρίως οι αμαρτίες του κόσμου ήταν αυτές που προκάλεσαν την Πανόλη. Με τα πτώματα βέβαια. Μισθώνονται μεταφορές πτωμάτων, αυτά είναι τα μέτρα που παίρνει ο μάγιστρος. Και ως μέτρα ανακούφισης των πληγέντων του λοιμού, δίνονται δε ώρες από το Μέγα Μάγιστρο στα ορφανά, τις θύρες και τους φτωχούς και προτρέπουν τους υπόλοιπους κατοίκους για ασπλαχνίες και για φιλανθρωπίες. Το τέλος του λοιμού έρχεται το 1500, μεσούντος καύσωνα καλοκαιριού. Όπως έλεγε η καθηγητής ιατρικής, υποστηρίζει ότι στις συνθήκες μεγάλη καύσωνα δεν δαγκώνουν ξύλι, οπότε
έχουμε περιορισμό και στο τέλος εξαφάνιση της κανόλης και δεν έχουμε πηγές για να γνωρίζουμε ακριβώς τον αριθμό των θύμων. Ωραία. Και τώρα θα συνεχίσουμε με την υλοποίηση της δράσης που κάναμε εδώ στη Ρόδο. Θα δείτε και φωτογραφικό υλικό. Όπως ανέφερε και η Γιώλα, το θανατικό της Ρόδου θεωρείται μία από τις σημαντικότερες πηγές άντλησης πολιτισμικών πληροφοριών για την εποχή εκείνη, αλλά και για την Μονική Πανόλη ούτως ή άλλως. Και για το πώς αντέδρασε η κοινωνία εκείνη την εποχή σε αυτό το φαινόμενο της πανδημίας. Λοιπόν, θα το πάω λίγο... Όπως είπα πριν, γνωρίζοντας το ιστορικό παρελθόν, κατανοούμε το σήμερα και διαμορφώνουμε το μέλλον. Έτσι, από την οργανωτική ομάδα 4 ανθρώπων, δηλαδή εμάς των 3, και ήταν μαζί μας και η Δέσποινα η Καραγιάννη, μέλος του συλλόγου μας, και με βάση τις πληροφορίες από τα πολιτισμικά στοιχεία που αντλήθηκαν από το ποίημα του Εμμανουήλ Λιμενίδη Γεωργιλά, το θανατικό της Ρόδου, και με τη βοήθεια της ανάλυσης του μόνιμου καθηγητή του Πανεπιστημίου της Λειψίας, Γκούντερ Στέφεν Χένερικ, του οποίου το βιβλίο σας το έδειξε εδώ η Γιώλα, αλλά και μιας μελέτης της ιατρικής σχολής του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου και άλλων πηγών που βρήκαμε, σχεδιάσαμε αυτό το σενάριο. Κατόπιν έγινε πρόσκληση κυρίως σε εκπαιδευτικούς της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, σε εκπαιδευτές διαφόρων φορέων και σε προσκοπικά συστήματα που έχουν μια εμπειρία και όλα στα παιχνίδια ρόλων για τη συμμετοχή στη δράση. Αρχικά οργανώθηκε μια ανοιχτή παρουσίαση για την γνωριμία της μεθόδου με τους πιθανούς ενδυνάμεις συμμετέχοντες και όλους τους ενδιαφερόμενους. Στο τέλος αυτής της εκδήλωσης, όσοι παρακολούθησαν μπορούσαν να δηλώσουν συμμετοχή για το θεματικό γεγονός που θα έπαιρνε εκεί, 20 άτομα τέλος πάντων, οι οποίοι χωρίστηκαν σε 5 ομάδες, τις οποίες θα καθοδηγούσαν και θα συντόνιζαν οι 5 activity leaders, οι οποίοι είναι αυτοί που, όπως εξήγησε προηγουμένως η Γιώλα, οι άνθρωποι που γνωρίζουν μία τέχνη, την δείχνουν στους συμμετέχοντες που υποδίδονται κάποιους ρόλους και παράλληλα ανοίγουν μια συζήτηση μαζί τους. Όσοι επελέγησαν παρέλαβαν ηλεκτρονικά το υλικό που έπρεπε να μελετήσουν και αφέθηκε ένα χρονικό περιθώριο ώστε να μπορούν να το μελετήσουν, ενώ κατόπιν μοιράστηκαν οι ρόλοι σε αυτούς και ακολούθησαν online συναντήσεις στο Zoom, στις οποίες οι οι driving persons, δηλαδή οι συντονιστές του project, θα έδιναν απορίες και θα έδιναν διευκρινήσεις. Αλλά και βεβαίως να γνωριστούν μεταξύ τους οι άνθρωποι που θα συμμετείχαν στις ομάδες. Το υλικό λοιπόν που τους διανεμήθη ηλεκτρονικά ήταν καταρχήν το ίδιο το ποίημα, με όλους τους τύπους. Κυρίως που θα μπορούσαν να μελετήσουν, το ίδιο το σενάριο, οι ερωτήσεις κλειδιά πάνω στους οποίους θα αναπτύσσονταν οι διάλογοι, οι δραστηριότητες που θα πραγματοποιούνταν από τους activity leaders, δηλαδή οι τέχνες που θα τους δείχναμε. Τους δώσαμε τους ρόλους που θα μοιράζονταν, οι οποίοι είναι, όπως είπαμε, φανταστικοί ρόλοι, οι οποίοι όμως θα μπορούσαν να υπάρχουν εκείνη την εποχή, στη Μεσαιωνική Ρόδο. Επίσης, τους δώσαμε τις διαφορετικές θέσεις διαλόγου, τις οποίες θα έπρεπε να πάρει ο κάθε ρόλος, 2 θέσεις για την κάθε ερώτηση κλειδί. Αυτό ήταν μια προαιρετική διαδικασία. Μπορεί να γίνουν και πολύ ελεύθερα αυτοί οι διάλογοι. Εμείς απλά δεν θέλαμε να τα αφήσουμε να πλατιάσει το θέμα και έτσι τους δώσαμε συγκεκριμένες θέσεις. Άσχετα αν τις πίστευαν ή δεν τις πίστευαν, έπρεπε να τις υποστηρίξουν με επιχειρήματα και με βάση το υλικό που είχαν να μελετήσουν. Τους δώσαμε βεβαίως να γνωρίζουν το σκοπό της δράσης και πληροφορίες για την ίδια τη μεθοδολογία. Ήταν η προέκταση της μεσαιωνικής αγοράς της Ρόδου, οπότε θα μπορούσε να ήταν ένας πραγματικός χώρος όπου θα μπορούσε να βρει κανείς εμπόρους και τεχνίτες.
και ακολούθησε μια πρακτική και θεωρητική προετοιμασία, δηλαδή η κατανομή θέσεων στον χώρο, τους εξηγήσαμε πού θα στηθεί ο καθένας, πώς θα ετοιμαστεί το σκηνικό και κάποιες τελευταίες διευκρινήσεις για τη διαδικασία και την υλοποίησή της. Ξεκίνησε η δράση λοιπόν στον Προμαχώνα. Ντύσαμε στο βεστιάριο όλους τους ρόλους και τους activity leaders, τους χειροτέχνες. Στο πρώτο μέρος έγινε μια ιστορική αναπαράσταση με ημερομηνία αυτή της έναρξης του θανατικού, της Πανούκλας, το 1498. Πριν ακόμα όμως αρχίσει να διαδίδεται το θανατικό. Και έτσι η ζωή ακόμα κυλάει κανονικά. Ξεκινάει η εφαρμογή της μεθοδολογίας με συζητήσεις που γίνονται μεταξύ των συμμετεχόντων, των ρόλων δηλαδή, και των activity leaders, των χειροτεχνών, με την επίβλεψη των driving persons, οι επιβλέποντες. Προς την προκειμένη ήταν η Βιόλα, η Ελευθερία και η Δέσποινα, που σήμερα δεν είναι μαζί μας. Και οι 5 δραστηριότητες αυτές τις οποίες πήραν μέρος οι ρόλοι ήταν ο σκηνοποιός που φτιάχνει το σκηνή, ο μπαρμπουτιέρης που παίζει μπαρμπούτι, η ψηφοθέτρια που φτιάχνει ψηφιδωτά έργα, η φαρμακοτρίφτρα, ας πούμε η βοτανολόγος της εποχής και ο ίδιος ο ποιητής Γεωργιλάς που έγραψε το ποίημα. Οι ρόλοι ήταν οι υπότες φρουροί, οι χειροπράκτριες, οι καλλιγράφισσες, έτσι για να τις φτιάξουν, οι κουρτεζάνες δηλαδή οι ιερόδουλες, ο ταβερνάριος και η καπήλισσα, έτσι που είχαν δηλαδή την ταβέρνα και το καπηλιό. Και βλέπουμε τώρα εδώ σε φωτογραφίες τη διαδικασία, που μια φωτογραφία έχει 1000 λέξεις, τα λέει όλα. Βλέπουμε εδώ λοιπόν τον ντύσιμο στο βεστιάριο αρχικά, παίρνουν όλοι τα μεσονικά τους ρούχα. Εδώ ξεκινάει ο ποιητής Γεωργιλάς να απαγγέλει τους πρώτους στίχους και ο Μέγας Μάγιστρος που βλέπετε, ο υπερυψωμένος, δίνει το διάταγμα για τα μέτρα που θα ακολουθήσουν. Έτσι, και με το σύνθημα των κρουστών ξεκινάνε οι δραστηριότητες και οι διάλογοι. Και βλέπουμε στα δεξιά το σκηνοποιό που φτιάχνει το σκηνή. Εδώ βλέπουμε τους υπότες που περιφέρονται και επιβλέπουν τον τόπο και συζητούν με τον ποιητή και ανταλλάσσουν τις απόψεις τους με βάση τις δοσμένες θέσεις και τα δεδοσμένα ερωτήματα. Όλοι παντού συζητούσαν αυτό το θέμα. Εδώ βλέπουμε τον μπαρμπουτιέρη και κάποιες κουρτεζάνες που δοκιμάζουν να παίξουν μπαρμπούτι, την φαρμακοτρίφτρα, τους υπότες που κάνουν εξάσκηση στις πολεμικές τέχνες. Αναφέρει βέβαια και ο Γεωργιλάς, αν θα έδωσε στο ποίημα, ότι έπρεπε οι άνθρωποι να εξασκούνται στις πολεμικές τέχνες και όχι να τρώγονται μεταξύ τους. Γιατί εκείνη την εποχή μια πολεμική τέχνη, το να ξέρεις να χειρίζεσαι το σπαθί ήταν θέμα επιβίωσης. Έτσι, δεν προτρέπει δηλαδή στους ανθρώπους να γίνει πολεμοχαρείς, αλλά να γνωρίζουν πώς να μείνονται. Και στο τέλος της δράσης βλέπουμε τον Χάρο. Αυτό ήταν μια δική μας πιο θεατρική παρέμβαση. Κανονικά δεν θα προβλεπόταν στη διαδικασία, αλλά έτσι για να κάνουμε να βρίσκουμε ένα suspense, το οποίο πολλοί το απόλαυσαν, όσοι κατέβαιναν στον Άδη τελικά. Κάποιους λοιπόν τους τελειώναμε και τους έπαιρνε ο Χάρος στον Άδη. Ήταν εκεί πέρα ένα υπόγειο στον Προμαχώνα, αυτό ήταν πάρα πολύ εμπνευστικό με το Καρισάδη. Στο τέλος, ο Γενικός Συντονιστής δίνει το σήμα της λήξης της δράσης, οι οποίοι παρουσιάζουν τις θέσεις που διαμορφώθηκαν κατά το διάλογο που αναπτύχθηκε, μας παρουσιάζουν τα συμπεράσματά του, μας τα έστειλαν και γραπτός και γίνεται και μια αξιολόγηση της δράσης, τι τους άρεσε, τι δεν τους άρεσε κτλ. Ποια ήταν οι ερωτήσεις κλειδιά που τους δώσαμε. Η καραντίνα που εφαρμόστηκε και εκείνη την εποχή, έτσι. Τόσο των ασθενών όσο και των υγιών ατόμων μαζί αποτελεί καλή σε ένα πεδίο να αναπτύξουν το διάλογο.
Το δεύτερο ερώτημα, σε περιπτώσεις έκτακτης υγειονομικής κατάστασης, θα πρέπει να εφαρμόζονται οι κανόνες της διοίκησης για τα μέτρα πρόληψης αυστηρά ή να γίνονται συστάσεις και η τελική απόφαση να επαφίεται στην κρίση και τη βούληση του καθενός και της οικογένειάς του. Καθορίζει αυτή η επιλογή το μέλλον της κοινωνίας, της οικονομίας, της υγείας και των ελευθεριών του ατόμου. Επιλέξαμε αυτά τα ερωτήματα γιατί ήταν και πολύ σύγχρονα ερωτήματα. Νομίζω ότι γενικότερα υπήρχαν διαφορετικές απόψεις ως προς αυτά τα θέματα και στη σύγχρονη πανδημία που βιώσαμε. Και εμείς θέλαμε να προσεγγίσουμε το θέμα μέσα από αυτή τη σκοπιά. Θα μπορούσε κάποιος, ας πούμε, να οργανώσει την ίδια δράση για το θανατικό της Ρόδου και να επικεντρωθεί κάπου αλλού. Έτσι. Εμείς επικεντρωθήκαμε ήταν στην πρώτη ερώτηση κλειδί. Η μία ήταν ότι πιστεύουν πως καλώς απομονώθηκαν μαζί οι οικογένειες που είχαν έστω έναν ασθενή και ας ήταν οι υπόλοιποι υγιείς. Και η δεύτερη θέση για την πρώτη ερώτηση, πιστεύουν πως θα πρέπει να απομονώνονται μόνο οι ασθενείς και να απομακρύνονται από τους υγιείς οι συγγενείς τους. Στη δεύτερη ερώτηση κλειδί, οι δύο θέσεις ήταν: πρώτον, πιστεύουν πως η Σανιτά, η υγειονομική υπηρεσία, είναι η μόνη αρμόδια να τους πει τι θα κάνουν και οφείλουν να το ακολουθούν πιστά. Και η δεύτερη θέση για αυτή την ερώτηση ήταν: πιστεύουν πως τα μέτρα της Σανιτά θα έπρεπε να έχουν τη μορφή συστάσεων, κάτι ας πούμε σαν αυτό που έγινε στη Σουηδία, μόνο που ο καθής να ακολουθεί την κρίση και τη λογική που διαμορφώθηκαν από αυτά που μας έδωσε κάθε ομάδα. Ήταν ότι ο φόβος για τη ζωή, η ανασφάλεια για τη μελλοντική έκβαση της κατάστασης, η καχυποψία και η επιφυλακτικότητα για τις αποφάσεις της διοίκησης, η αμφισβήτηση για την αποτελεσματικότητα των μέτρων, η διχόνοια από τις διαφορετικές απόψεις που προκάλεσαν τα μέτρα, αλλά και τον άκρητο καταλογισμό ευθυνών για τους υπαίτιους της δυσμενής κατάστασης, η διάρρηξη των ανθρωπίνων σχέσεων αποτελούν κοινές διαπιστώσεις που διατρέχουν όλες τις ομάδες. Ένα δεύτερο όμως συμπέρασμα είναι ότι παρόλα αυτά τα μέλη των ομάδων επέδειξαν ανθεκτικότητα απέναντι στην συμφορά, προβάλλει εξέβρεση λύσεων εξιδίων και δημιουργία νέων δραστηριοτήτων μπροστά στην ανάγκη για επιβίωση. Ο σκοπός ήταν από αυτή τη δράση, μαθαίνοντας την ιστορία του θανατικού στη Ρόδο, οι συμμετέχοντες να συνδέσουν το παρελθόν με την πρόσφατη κατάσταση της πανδημίας και να βγάλουν χρήσιμα συμπεράσματα για τους τρόπους αντίδρασης, συμπεριφοράς και αντιμετώπισης, ενώ μέσα από αυτό τελικά ανέπτυξε μια καλύτερη κατανόηση της διαφορετικής αντίληψης των ηθικών από τους ανθρώπους, αλλά και του τρόπου διαχείρισης κατάστασης της έκτακτης ανάγκης όπως αυτή για το μέλλον. Κοίταξαν δηλαδή το ίδιο θέμα της πανδημίας που βίωσαν, αναγκασμένοι κατά κάποιο τρόπο να αναπτύξουν ένα διάλογο πάνω σε αυτό. Δεδομένης βέβαια της πρόσφατης εμπειρίας από την πανδημία COVID-19, στην ανάπτυξη των διαλόγων έπαιξαν ρόλο και τα διαφορετικά βιώματα του κάθε συμμετέχοντα. Ενδεχομένως, αν είχαμε διοργανώσει ένα άλλο project με ένα άλλο σενάριο, το οποίο δεν είχαν βιώσει ποτέ τους, τα συμπεράσματα να ήταν πολύ αρκετά διαφορετικά. Και αυτή είναι η ομάδα που βλέπετε, με τους activity leaders και τους ρόλους που πήραν μέρος σε αυτή τη δράση. Αν έχετε ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστως να τις ακούσουμε. Όχι, το προστινό μόνο, το πίσω, μόνο το προστινό. Μπράβο αυτό. Υπάρχουν ερωτήσεις? Μία ερώτηση. Τι περισσότερο θα πούν, υπάρχει δίνει το περιθώριο του σχεδιασμού σου κάθε ένα, γιατί μπορεί να βγει κάτι που δεν το περιμένει. Δηλαδή, να υπάρξουν, όπως είχαμε και στην πραγματικότητα, ομάδες, ας πούμε, που δεν ήθελαν να ακολουθήσουν αυτό που έλεγε η Σανιτά στη συγκεκριμένη περίπτωση και δεν έδειξαν αυτή την κοινωνική αλληλεγγύη, να το πούμε έτσι. Άρα, για αυτό που συμμετέχει, έχει δυνατότητα στο να εκφραστεί ελεύθερα ή καθορίζεται από τους driving persons.
Οι driving persons δεν καθοδηγούν ακριβώς τη συζήτηση, απλά αν δουν ότι κάπου κολλάει, μπορεί να δώσουν ένα thread που λέμε στα ελληνικά, ένα έναυσμα για να ξεκολλήσει η συζήτηση. Δεν καθοδηγούν ουσιαστικά τη συζήτηση. Κοίταξε, πάντοτε σου έτσι ανοιχτό ότι συζητάμε γενικά για την πανόλη ή για την πανδημία, γιατί δεν θα πάει πουθενά. Οπότε σίγουρα θα υπάρχουν ερωτήσεις κλειδιά. Δοσμένες θέσεις δεν χρειάζεται να υπάρχουν. Για μας, επειδή ήταν η πρώτη εμπειρία, η πρώτη φορά που το οργανώναμε και για όσους συμμετείχαν, δώσαμε κάποιες δοσμένες θέσεις ακριβώς για να μην πλατιάσει. Οι διάλογοι βέβαια είναι ελεύθεροι. Δηλαδή, πρέπει να αναπτύξουν τα δικά τους επιχειρήματα με σκοπό να πείσουν ή όχι, δεν σημαίνει να τα καταφέρουν κιόλας, τον άλλον. Οπότε πρέπει να επινοήσουν τα επιχειρήματα. Και για να επινοήσουν τα επιχειρήματα είναι καλό να έχουν μελετήσει ένα υλικό, όπως αυτό που τους είχαμε δώσει, για να γνωρίζουν την κατάσταση. Γιατί αν δεν γνωρίζεις καθόλου περί τίνος πρόκειται, τι επιχειρήματα να αναπτύξεις. Οπότε, αν κάποιος θέλει να το οργανώσει. Για ένα παράδειγμα, αυτό που κάναμε εμείς, ας πούμε, στην Κερασούντα, ο ρόλος μας ήταν εμπόρισσες. Οπότε έπρεπε να προσπαθήσουμε να πείσουμε τους παραγωγούς να συνεργαστούν μαζί μας. Γιατί δεν μας συνέφερε ένας σύλλογος φυτικοπαραγωγών που θα λειτουργούσαν αυτόνομα. Θέλαμε να κάνουμε τις αναδύο, ας πούμε, συμφωνίες. Οπότε ο ρόλος μας καθόριζε το τι θα πούμε. Όταν όμως ερχόταν η ώρα να συζητήσουμε για το θέμα των φυτοφαρμάκων, εκεί μπορεί να υποστηρίζαμε διαφορετικές απόψεις. Άλλοι, ας πούμε, η Άννα, άλλοι εγώ, άλλοι. Εκεί μπορούμε να είμαστε ανοιχτοί. Δηλαδή, θέλουμε μια παραγωγή μικρή αλλά καλή. Θέλουμε φυτοφάρμακα για να έχουμε μεγάλη παραγωγή. Υπάρχει δηλαδή και η ελευθερία εκεί. Αλλά αν έχει ένα ρόλο συγκεκριμένο όπως αυτό, θα πρέπει να τον υποστηρίζεις. Επίσης, να πω ότι στην Κερασούντα οι ρόλοι διαμορφώθηκαν εκείνη τη στιγμή. Δεν ήταν δοσμένοι. Δηλαδή, εμείς επιλέξαμε να είμαστε εμπόρισσες εισαγωγής, να είμαστε από την Ελλάδα, να είμαστε από την Ιταλία κτλ. Οπότε ήταν λίγο πιο ελεύθερη η διαμόρφωση. Εμείς απλά επειδή το κάναμε πρώτη φορά, θέλαμε να έχουμε έτσι έναν έλεγχο κάπου, να μην μας ξεφύγει, λόγω και απειρίας αν θες, έτσι. Αλλά σίγουρα στην επόμενη φορά μπορεί να πειραματιστούν διαφορετικά. Απλώς θέλω να προσθέσω ότι θα καταλήξουν κατευθείαν, ναι, θα υπακούσουμε και τελείωσε. Γι' αυτό είπαμε και στην παρουσίαση της μεθόδου ότι βασικό είναι να είναι έτσι διαμορφωμένο το σενάριο ή και διατυπωμένες οι ερωτήσεις κλειδιά, προκειμένου να αναπτύσσονται διαφορετικές απόψεις και στο τέλος να προκύψει μια σύνθεση στην αξιολόγηση. Πάνω σε αυτό το θέμα, δηλαδή περισσότερο δίνεται σημασία στην βιωματική εμπειρία του ατόμου, δηλαδή που συμμετέχει και κατά πόσο επηρεάζεται προσωπικά σε σχέση με το όλο περιβάλλον ή το αποτέλεσμα που θα έχει η σύνθεση της ομάδας επάνω στα πραγματικά θέματα, δηλαδή το κομμάτι, το μέλλον, την καθημερινότητα της. Δηλαδή, δίνεται στη βιωματική εμπειρία, δηλαδή πώς θα μεταλλαχθεί το άτομο, αλλά από την άλλη πλευρά είναι και κατευθυνόμενο αυτό, γιατί όταν είναι δεδομένες οι ερωτήσεις, αυτές οι θέσεις κλειδιά και η βιωματική εμπειρία εντάσσεται σε ένα καλούπι, ας πούμε. Δεν αφήνεται ελεύθερο. Δηλαδή, τι δίνεται περισσότερο σημασία στην ατομικότητα, στην ελευθερία του ατόμου, δηλαδή να επηρεαστεί ελεύθερα και να φτιάξει, ή η συλλογική απόφαση στη Ρόδο, ή περισσότερο σας ενδιέφερε σαν άτομα, τι πετύχατε ατομικά σαν άτομα, ή και όλα μαζί. Δηλαδή, και κάπου είναι, όταν δίνονται και οι θέσεις κλειδιά, μπαίνει το όλο θέμα σε ένα καλούπι. Μπορεί δηλαδή να μην μπορεί να επεκταθεί, αλλά παράλληλα όμως. Οι ερωτήσεις κλειδιά δεν είναι καλουπωμένες, είναι ανοιχτές ερωτήσεις. Πάντοτε όμως κατευθύνουν. Πάντοτε είναι κατευθυνόμενες. Να τεθεί το θέμα το οποίο θα συζητηθεί. Αυτό είναι. Δεν μπορείς χωρίς ερώτηση κλειδί. Γιατί από ποια άποψη θα την έχει προσεγγίσει την πανδημία.
Δεν γίνεται χωρίς ερώτηση κλειδί. Δηλαδή, τι θα μπορείς να συζητήσεις άπειρα θέματα για το πανδημία, για το πώς λειτουργήσαν τα νοσοκομεία, για το πώς λειτουργήσε το lockdown, για το πώς λειτουργήσαν τα φάρμακα. Τι θα πιάσει να συζητήσεις. Οπότε, επειδή πρέπει το θέμα που μας ενδιέφερε εμάς ήταν τελικά πώς αντιδράει η κοινωνία στο lockdown, δεν θα καταλήγαμε απλά πουθενά. Ο καθένας μπορούσε να μιλάει για κάτι άλλο. Δεν είναι δηλαδή νομίζω ότι περιορίζει την ελευθερία. Απλά δίνει μια κατεύθυνση στο τομέα για τον οποίο θέλουμε να εξάγουμε κάποια συμπεράσματα, ας πούμε, και να κάνουμε μια αναγωγή του σήμερα στο παρελθόν. Ναι. Οι θέσεις ίσως είναι λίγο περιοριστικές, οι οποίες, όπως είπαμε, μπορείς να μην τις επιλέξεις, να μην βάλεις θέσεις, να το αφήσεις εντελώς ανοιχτό για το πώς θα κινηθούν και τι θέσεις θα πάρει ο καθένας. Εμείς το κάναμε αυτό γιατί ακριβώς αυτό βοηθούσε και να δημιουργηθούν οι αντιθέσεις στο διάλογο. Η θέση ήταν αντίθετης. Έτσι έπρεπε κάποιος, ακόμα και αν δεν πίστευε στην πραγματική του ζωή, ωραία, ότι έπρεπε να ακολουθεί πιστά ό,τι θα του πει αντιτά, μπορεί να του έχουμε δώσει μια θέση ότι στα πραγματικά το πιστεύω. Θα έπρεπε να βρει τρόπο να επιχειρηματολογήσει πάνω σε αυτό και να έρθει σε αντίθεση στο διάλογο με αυτόν που υποστηρίζει ακριβώς το αντίθετο. Ναι. Οπότε δώσαμε το ένα μέσα από τις θέσεις τις δοσμένες, δημιουργήσαμε τις αντιθέσεις για να γίνει ο διάλογος. Γιατί όπως είπε πριν και η Γιώλα, θα μπορούσαν απλά να συμφωνήσουν πάρα πολύ γρήγορα. Εντάξει, ωραία, όλα καλά. Αλλά το θέμα είναι να υπάρχει αυτή η αντιπαράθεση, η οποία είναι τελικά ωφέλιμη για να μπορέσουν να δούμε τα πράγματα μέσα από ένα άλλο πρίσμα. Μάλιστα. Οι δράσεις που γίνονται αφορούν μόνο τις ομάδες που συμμετέχουν ή είναι δημόσια, δηλαδή υπάρχει ακροατήριο όταν γίνονται συζητήσεις? Εμείς το είχαμε αφήσει ανοιχτό, όποιος ήθελε να μπορεί σαν παρατηρητής να παρακολουθήσει τη δράση, γιατί μπορεί στο μέλλον να το ξανακάνουμε και να το κάνουμε πιο ανοιχτά για την κοινωνία, να συμμετέχουν όχι μόνο εκπαιδευτικοί και εκπαιδευτές, και άλλοι. Τι γίνεται και πώς γίνεται. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Να κάνω νομία. Ναι. Μας κάνετε ένα time travel εδώ για το σύλλογο? Όχι επειδή. Να το σχεδιάσουμε. Θέλω να σε δεσμεύσω δημοσίως γι' αυτό. Μπορούμε, να το αλλά πρέπει να έχουμε χρόνο, βέβαια, να βρούμε το θέμα, να το μελετήσουμε, να φτιάξουμε ένα σενάριο. Βέβαια. Έχετε σκεφτεί το σενάριο ή το θέμα για την επόμενη δραστηριότητα? Φαντάζομαι ότι δεν είναι η πρώτη και η τελευταία φορά. Ναι. Κοίταξε, off the record τώρα, δεν είναι κάτι γίνεται κάθε χρόνο. Off the record το έχουμε αποφασίσει, δεν το έχουμε ανακοινώσει επίσημα και δεν έχει οριστικοποιηθεί ότι θα γίνει. Υπάρχει μια σκέψη να κάνουμε ένα time travel με μια ομάδα από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου που θα εστιάζει στο δράκο της Ρόδου, στο θρύλο του δράκου. Τώρα, εδώ που μας δέσμευσε η Νεκταρία, θα το βρούμε το θέμα και θα σας το ανακοινώσουμε. Να ξεφύγουμε από το μεσαίωνα, θα σου βάλω challenge, θα έρθουμε στην... Ναι, δεν χρειάζεται να είναι μεσαιωνικό. Στις αρχές του 20ου αιώνα. Μπορεί να επικεντρωθεί σε ένα τοπόσιμο, έτσι, και να μην είναι τόσο παλιά η ιστορία του. Να είναι ένα πιο σύγχρονο θέμα.